Κύκλο.gr πάλι ξανά, άλλο ένα βιντεάκι, ενεργοποίηση και αλλαγή φώτων flash με LED και πίσω flash. Λοιπόν, έχουμε εδώ πέρα πολλούς βοηθούς από το φόρουμ μας. Βλέπετε εδώ πέρα τα έξτρα χέρια, παντού χρειάζονται χέρια. Και θα ξεκινήσουμε λοιπόν τη διαδικασία. Βέβαια, αυτή η διαδικασία τρώει πολύ χρόνο, αλλά δόξα τω Θεώ έχουμε πολλά χέρια και ξεκινάμε, παιδιά! Λοιπόν, όσο ασχολούμαστε με το πίσω κομμάτι που θα μας πάρει περισσότερο χρόνο, εμείς έχουμε ήδη ξεβιδώσει τα πίσω flash και τα αντικαθιστούμε με τα LED. Όπως βλέπετε, η διαδικασία είναι πολύ απλή, αρκεί να υπάρχουν πολλά άτομα με μεράκι, όπως είμαστε εμείς. Και ξεκινάμε. Αφού λύσαμε το πίσω κομμάτι, το τραβάμε σιγά σιγά και μαλακά. Πέφτουν οι βίδες μας όμορφα. Και αφαιρούμε και το άλλο κομμάτι με πολλή ηρεμία. Το επόμενο βήμα να ξεβιδώσουμε τις βίδες που δείχνουμε τώρα εσωτερικά, για να τραβήξουμε, να σύρουμε για την ακρίβεια το φανάρι προς τα έξω. Ήδη η δουλειά προχωράει, τα πίσω flash έχουν αντικατασταθεί με LED. Είμαστε στη διαδικασία του βιδώματος. Και θα ξεκινήσουμε με τα μπροστά όσο οι υπόλοιποι ασχολούνται με τα πίσω. Αφού τα ξεβιδώσαμε μία και μία-δύο βίδες, αρχίζουμε και σύρουμε απαλά και γλυκά προς τα έξω τα φανάρια. Λοιπόν, βλέπουμε εσωτερικά τη διάταξη πως είναι. Εδώ είναι το flash το οποίο θα ενεργοποιήσουμε. Εδώ το άσπρο, το βλέπουμε και από την πίσω πλευρά είναι αυτό εδώ. Και εδώ είναι τα stop μας, τα οποία λειτουργούν ήδη. Εδώ λοιπόν πλέον έχουμε την καλωδίωση που έρχεται για τα φώτα, τα flash που παίζουν ήδη πίσω. Απογυμνώνουμε λίγο το μαύρο το καλωδιάκι με προσοχή. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε τα καλώδιάκια, έχουμε ένα μπλε καλώδιο και ένα μαύρο. Το μαύρο καλώδιο είναι η γείωση, το οποίο είναι ήδη συνδεδεμένο, δεν χρειάζεται να το πειράξουμε, να κάνουμε έξτρα διεργασία. Αυτό που χρειάζεται είναι να ενώσουμε το μπλε με το μπλε. Βλέπετε εδώ πέρα τη ρίγα την μπλε, είναι ξεκάθαρο τι είναι μπλε, τι είναι μαύρο. Αν θέλετε βοήθεια μας ενημερώνετε. Και το βάζουμε με τα κλειψάκια που έχουμε προμηθευτεί ήδη. Η διαδικασία είναι πολύ απλή, αποφεύγουμε συνδέσεις, χρειαζόμαστε μία πένσα, ήρθε και η πενσούλα. Με προσοχή το πατάμε να γίνει η ένωση. Πολύ ωραία. Το κουμπώνουμε. Και ένα tip, θα πιάσουμε με tie wrap τα καλώδια για να μην έχουμε συντονισμό και θόρυβο κατά την κίνησή μας. Λοιπόν, αφού το βάλαμε και το tie wrap για το θέμα του συντονισμού, το βλέπουμε εδώ πέρα, το ακουμπάμε προσεκτικά και γλυκά γλυκά το σύρουμε να μπει στη θέση του. Βλέπουμε εδώ πόσο ωραία ταιριάζει και το επόμενο βήμα να βιδώσουμε την εσωτερική βίδα από εδώ. Σας δείχνουμε λίγο και την αριστερή πλευρά, όπως φτάμε από πίσω τη μηχανή, το οποίο βρίσκουμε το καλώδιο που είναι από μέσα. Και με αυτό θα κάνουμε ακριβώς την ίδια συνδεσμολογία όπως κάναμε και στο δεξιό κομμάτι. Με την ίδια διαδικασία πιέζουμε με την πενσούλα να τα ενώσουμε, κουμπώνουμε και πάμε στην δοκιμή μας. Ανοίγουμε και βλέπουμε το φλασάκι. Τοποθετήσαμε μέσα τα καλώδια όμορφα και ωραία. Βιδώνουμε ξανά το πλαστικό στην θέση του. Προσοχή πάντα οι βίδες μέχρι εκεί που σφίγγουν, δεν τις ζορίζουμε. Τοποθετούμε στη θέση τους και τα φώτα της πινακίδας. Και μόλις ολοκληρωθεί η διαδικασία αυτή, ελέγχουμε ότι όλα δουλεύουν σωστά από θέμα ρεύματος και παραδίδουμε ένα-ένα τα εργαλεία στον αρχιμάστορα.